Τελευταίο μας θέμα για απόψε, αφήσαμε την χριστουγεννιάτικη γιορτή των μικρών μαθητών του Ελληνικού Σχολείου του Αγίου Δημητρίου στο Έντμοντον. Το χολ της εκκλησίας κατακλείστηκε από τους γονείς των μαθητών που ήρθαν για να θαυμάσουν τα παιδιά τους. Η εκδήλωση περιείχε πλούσιο γιορτινό πρόγραμμα που για μια ακόμα φορά απέδειξε την σκληρή δουλειά των μαθητών και των δασκάλων τους. Ας δούμε αρχικά το βίντεο με την παρουσίαση του προγράμματος από την εκπαιδευτικό Άντρη Τσαγκάρη και τις ομιλίες του ιερατικού προϊσταμένου Πατέρα Ιωάννη, της εκπαιδευτικού Άννα Σπύρου και του Προέδρου της Σχολικής Επιτροπής Ανδρέα Χρυσάνθου. Σας καλωσορίζω στη χριστουγεννιάτικη γιορτή του ελληνικού μας σχολείου. Κάθε χρόνο τέτοιες μέρες η ψυχή μας αγκαλιάζει στοχαστικά την νύχτα της γέννησης του Χριστού και στα αυτιά μας αντυχεί πάντα το γλυκό σάλπισμα των αγγέλων. Δόξαν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Η Θεία Πρόνοια έρχεται να μας σερμάνει με τη ζωστή πνοή του Θείου Βρέφους και να μας φωτίσει με το φως του άστρου της σπηλιάς. Τα Χριστούγεννα είναι μια γιορτή χαράς για μικρούς και μεγάλους. Από μικρά παιδιά τα περιμέναμε σαν κάτι μαγικό που θα ερχόταν να μας βγάλει από την καθημερινότητά μας, να μας βάλει στη ζωή μας χρώμα, μουσική, μυρωδιές και πολλά δώρα. Τα παιδιά του ελληνικού μας σχολείου λοιπόν θα μας ζωντανέψουν με τα τραγούδια, το χορό και το θέατρο που έχουν ετοιμάσει. Σας καλούμε να χαρείτε το πρόγραμμα, κάνοντας αρχή με το χαιρετισμό του ερωτικού προϊσταμένου της κοινότητας Αγίου Δημητρίου, Πατέρα Ιωάννη. Many times during the year we come together to celebrate with friends and family, to eat and drink, to enjoy ourselves. And at such times we are celebrating the fact that we are alive, that we can enjoy one another's company. We celebrate the fact of our existence. And at Christmas we also come together as families with our friends for the festivities. But we celebrate the fact at Christmas that someone else is alive. Someone else is alive among us, has been born in the flesh for us and for our salvation, as we say in the Creed. We celebrate because he has given us the true life. United with Christ, we are not determined by our biology, subject to death, but are lifted up to a new life, which is stronger than death. In Adam all die, St. Paul says, in Christ all shall be made alive. At Christmas, heaven comes down to earth. Angels and shepherds worship together. The Magi cross over the face of the earth, directed by a heavenly star. The King of Heaven, the Almighty God and Creator, lies in a manger as a defenseless baby. And our minds fall silent before the mystery. So let us put Christ into Christmas by inviting him into our lives as he invites us into his by being born as a man for us. Christmas, the nativity of our Lord and Savior, has changed the course of the universe. Let it also change the course of our lives. God has visited his creatures, has completely identified with our nature, except that he is sinless, and suffered death for us. And I'll just close my short address to you, quoting the Archbishop, who every year sends a sermon at Christmas, and it's just at the end of that, I'm not going to read it all. He says, "Let us plead for him to remain forever with us, that he may enlighten us in our sorrows, and may heal the wounds of our bodies and souls. Let us seek refuge in our churches, where we may celebrate like true children the God-man Christ. Let us partake there of the immaculate sacraments unto remission of sins and life everlasting. I wish you all a blessed and peaceful Christmas," says the Archbishop to us. "May the newly born Christ visit and bless you in your homes. May he sanctify your souls and bodies, and may he grant you the joy and peace shared by all pious Orthodox Christians who have lived through the centuries and have preserved the mystery of the Nativity of the spiritual Son of Righteousness, Jesus Christ, so as to bequeath it to us as a most precious and holy entrustment for his glory unto the ages of ages. Amen." Chronia Polas Eulis.
Σεβαστέ Πατέρα Ιωάννη, ιερατικός προϊστάμενε της κοινότητας Αγίου Δημητρίου, αγαπητή Διευθύντρια, αγαπητοί γονείς και φίλοι του ελληνικού μας σχολείου, αγαπητά μας παιδιά. Μαζευτήκαμε σήμερα εδώ για να γιορτάσουμε τα Χριστούγεννα. Ποια είναι όμως άραγε αυτή η μεγάλη δύναμη των Χριστουγέννων που κάνει κάθε χρόνο δισεκατομμύρια ανθρώπων να περιμένουμε κρυφή λαχτάρα την εορτή των εορτών? Είναι τα πατροπαράδοτα έθιμά μας, οι χαρές των παιδικών μας χρόνων, η ανταμοιβή μας για τα παραδοσιακά κάλαντα, οι φωτιές στις γειτονιές με το κρασί, τα τραγούδια και τα ζεστά κάστανα. Είναι οι μικρές μεγάλες χαρές του σπιτικού μας, το στολισμένο δέντρο του σαλονιού με τα δώρα, το χριστουγεννιάτικο τραπέζι, η μοσχοβολιά της κανέλας και του μελιού, η καλομαγειρεμένη, γεμιστή με χίλιες νοστιμιές γαλοπούλα και γύρω τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Παρόλα αυτά, πίσω από τις ερμηνευτικά κλειστές πόρτες των στολισμένων μας σπιτιών, υπάρχει μια πραγματικότητα την οποία αγνοούμε. Σε αυτή την παράλληλη πραγματικότητα υπάρχουν παιδιά που δεν γνώρισαν ποτέ την αγάπη. Παιδιά των οποίων η χαρά διαρκεί όσο και ένα φωτάκι σε ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο. Ας αφιερώσουμε τη σημερινή μας γιορτή στα παιδιά όλου του κόσμου, που είναι η ελπίδα αυτού του κόσμου, και ας προσπαθήσουμε να ανοίξουμε για λίγο τις πόρτες του σπιτιού μας, τις πόρτες της ψυχής μας. Πολλές ευχές σε όλους να νιώσετε τη χαρά των Χριστουγέννων, που είναι η ελπίδα, το νόημα των Χριστουγέννων, που είναι η ειρήνη, και την καρδιά των Χριστουγέννων, που είναι η αγάπη. I won't take up much of your time, as what the children have to do is far more interesting than anything that I've got to say, as I'm sure you know. Just want to take this opportunity to thank the teachers and the children for the fantastic display they're going to put on for us today. Doing something like this, as the teachers will tell you, takes a lot of time, a lot of their time, similar to being part of the committee. That takes a lot of time as well. But the amount of time that it takes isn't prescriptive, so it's not set in stone. You can choose how much time you want to give. If you're like Ritza, Nick, and the Marias, then you dedicate every day of the month to the committee. If you're like me, you dedicate a lot less. But it's time, either way. You guys giving up time and bringing them to school, by bringing them to church on Sundays for name days for our saints and our apostles, that takes time. But every little helps. Same as giving up some time to help the committee with activities that we're doing, that we're planning. Every little helps. And we've got our dinner and dance coming up in May, which is the only event we really discuss with you guys about fundraising. So unlike other events, this is the big one and we expect all of our parents to be there. And finally, I just want to say that we're all friends of St. Demetrius Greek School here. This is our thing, this is our children's thing, and we should all help celebrate that. So we want to continue to see this school grow, to be the school of choice for all children wanting to learn the Greek language, the Greek culture, and some of our history. And I think together we can do that. We're on a fantastic journey with Kyria Stavroula. So thank you very much, Kyria Stavroula. Thank you very much, fellow committee members, parents, and children. Merry Christmas. Thank you very much. Στη συνέχεια, οι μικροί μαθητές παρουσίασαν τη δουλειά τους με την βοήθεια των δασκάλων τους. Τραγούδησαν, χόρεψαν, είπαν χριστουγεννιάτικες ιστορίες και παρουσίασαν ένα θεατρικό με μια αστεία ιστορία του Άγιου Βασίλη. Απόσπασμα από την χριστουγεννιάτικη εκδήλωση του Ελληνικού Σχολείου Αγίου Δημητρίου παρουσιάστηκε πρόσφατα από τον Αντένα Ελλάδος και το μήνυμα του ελληνισμού πέρασε το σύνορα και συγκίνησε τους ομογενείς. Ας παρακολουθήσουμε μερικά αποσπάσματα από την χριστουγεννιάτικη εκδήλωση.
Καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου και σας ευχαριστώ που μας θυμάτε εδώ με την παρουσία σας. Αγαπητοί γονείς, αγαπητοί παππούδες, γιαγιάδες και φίλοι του ελληνικού μας σχολείου. Ελπίζω να απολαύσατε το πρόγραμμα που ετοίμασαν για σας οι εκπαιδευτικοί του σχολείου μας και τα παιδιά σας και νομίζω αξίζουν ακόμη ένα θερμό χειροκρότημα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους εκπαιδευτικούς, χωρίς να ονομάσω κανένα ξεχωριστά, όλους ανεξαιρέτως, για την αγάπη τους στην παρικιακή εκπαίδευση και τον επαγγελματισμό τους. Αυτό φαίνεται από το αποτέλεσμα της σημερινής γιορτής, αλλά και από τη δουλειά που κάνουν στην τάξη με τα παιδιά σας. Ευχαριστώ σε εσάς γιατί φέρνετε τα παιδιά. Χωρίς να φέρετε, συνεχίσετε να φέρνετε τα παιδιά σας, γιατί πρέπει να είναι περήφανα για την καταγωγή τους, για τη θρησκεία τους, για τα ήθη και τα έθιμά μας. Μπράβο σας, παιδιά. Ολόκληρη τη χριστουγεννιάτικη εκδήλωση από το Ελληνικό Σχολείο του Αγίου Δημητρίου θα παρακολουθήσετε προσεχώς την εκπομπή με το φακό του Hellenic TV. Αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές, αυτά είχαμε για σας απόψε. Στο σημείο αυτό να σας υπενθυμίσουμε ότι μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας τηλεφωνικά στο 020 82 92 70 37 ή μέσω της ηλεκτρονικής μας διεύθυνσης info@hellenictv.net. Επίσης, μην ξεχνάτε ότι πλέον μπορείτε να παρακολουθείτε το κανάλι 244 στα Freeview, εντελώς δωρεάν, διαδικτυακά, αλλά και από το Roku Box στη Sita UK, όλες τις αγαπημένες σας ελληνικές και κυπριακές σειρές, τις τοπικές παραγωγές του σταθμού μας, δεκάδες ελληνικά κανάλια από Ελλάδα και Κύπρο, αλλά και πολλές κινηματογραφικές επιτυχίες. Το Hellenic TV πρωτοπορεί τεχνολογικά και δημιουργεί το application με την ονομασία Vision TV Net, όπου μπορείτε να μας παρακολουθείτε από όλες τις συσκευές σας iOS και Android σε ολόκληρο τον κόσμο. Πριν όμως σας αποχαιρετήσουμε, ας ρίξουμε μια ματιά στις εκδηλώσεις των ερχόμενων ημερών. Την 5η 21 Ιανουαρίου, ο Σύνδεσμος Λευκαριτών διοργανώνει για όλους δωρεάν σεμινάρια για την παχυσαρκία, την υγεία και τη διατροφή. Το σεμινάριο θα πραγματοποιηθεί στο χολ της Εκκλησίας του Αγίου Δημητρίου στο Έτμοτον στις 21 Ιανουαρίου στις 18:30. Την ίδια μέρα, 21 Ιανουαρίου, θα διεξαχθεί η διάλεξη του Ελεύθερου Πανεπιστημίου στην Ομογένεια του Λονδίνου με θέμα «Πώς δουλεύει το σαθρό οικονομικό κυπριακό σύστημα». Ομιλητής ο επιστήμον Χρήστος Κυριάκου. Στις 6 Φεβρουαρίου θα διεξαχθεί η χωροσπερίδα του Δίκου Αγγλίας και θα παραστεί ο πρόεδρος του κόμματος Νικόλας Παπαδόπουλος. Στο καλλιτεχνικό μέρος εμφανιστεί ο γνωστός τραγουδιστής Τέλειος Διονυσίου.
Αμέσως μετά μην χάσετε τις ταινίες «Ο Ερωτόγυφτος» και τον «Τάτσουν με τα αποκόμματα». Τα προγράμματα που μπορείτε να παρακολουθήσετε το Σαββατοκύριακο είναι: αύριο Σάββατο στις 7.30 την εκπομπή «Ανέσπερον Φως» που παρουσιάζει και επιμελείται ο πρεσβύτερος Σάββας Δαβίδ Βασιλιάδης. Αμέσως μετά στις 8 το βράδυ ακολουθεί η εκπομπή «Αύριο είναι Κυριακή» που επιμελείται και παρουσιάζει ο πρωτοπρεσβύτερος Ιωσήφ Παλιούρας. Στη συνέχεια ακολουθεί η εκπομπή «Με το φακό του Hellenic TV» που θα σας παρουσιάσει τη διάλεξη του καθηγητή Παναγιώτη Αγαπητού με θέμα «Βυζαντινή Κύπρος». Και την Τρίτη στις 7.30 μην χάσετε τη νέα μας εκπομπή με τίτλο «Θέματα υγείας» που επιμελείται και παρουσιάζει η γιατρός Κική Σονίδου. Φιλοξενούμενη είναι η ψυχολόγος Παναγιώτα Μπούντι. Αμέσως μετά ακολουθεί η εκπομπή «Πρόσωπα» με τον Βασίλη Παναγή. Τη Δευτέρα μην χάσετε στις 8 το βράδυ την εκπομπή «Ανάδειξέ το» και στις 10 μην χάσετε την εκπομπή «Το ταξίδι της ζωής» με την Αγγίλου Πέσκου. Την Τρίτη στις 8 προβάλλεται η εκπομπή «Δράξαστε παιδείας» που επιμελείται και παρουσιάζει ο πατέρας Ιωσήφ Παλιούρας. Την Τετάρτη παρακολουθήστε στις 8 την εκπομπή «Με το φακό» του Hellenic TV που θα σας παρουσιάσει την διάλεξη του Ελεύθερου Πανεπιστημίου στην Ομογένεια του Λονδίνου του καθηγητή Πέτρου Παπαπολιβίου με θέμα «Κύπρος και ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος». Την Πέμπτη παρακολουθήστε το «Πολιτιστικό ημερολόγιο», μια εκπομπή με πολιτιστικό και ενημερωτικό χαρακτήρα που παρουσιάζει η Σουζάνα Καζάκα. Στο σημείο αυτό η εκπομπή «Ομογένεια του Λονδίνου» έφτασε στο τέλος της. Να σας ευχηθούμε να έχετε ένα καλό βράδυ και θα είμαστε μαζί σας την ερχόμενη Παρασκευή στις 8 η ώρα για να σας παρουσιάσουμε όλες τις εκδηλώσεις της Ομογένειας. Καλό σας βράδυ και καλό Σαββατοκύριακο!